Λοιπόν, η πρωινή περίπολος στο Ionian FM, ο Δημήτρης Κολόκας στο μικρόφωνο, στην ενημερωτική ζώνη του σταθμού. Πάμε να συναντήσουμε τον πρόεδρο του Χριστιανοδημοκρατικού Κόμματος, τον κύριο Νίκο Νικολόπουλο. Κύριε Νικολόπουλε, καλημέρα και χρόνια πολλά. Καλημέρα, χρόνια πολλά στους κατ' επάγγελμα ψεύτες. Βέβαια αυτό το επάγγελμα έχει κατοχυρώσει την πρωτοτυπία και την ευρεσιτεχνία στους εραστές των καρεκλών της εξουσίας. Οι περισσότεροι, θα μου πείτε, των πολιτικών είμαστε φιλόδοξοι, αλλά εραστές της καρέκλας δεν είναι όλοι. Ναι, αυτό το έχουμε σημειώσει από παλιά. Γιατί μερικοί παρετούνται, θέλετε να πείτε. Ναι, καμιά φορά συμβαίνει αυτό, ναι. Το μάθατε ότι παρετήθηκε σήμερα ο Μητσοτάκης, γιατί ντράπηκε, λέει, με αυτά που συνέβησαν. Επιμένει ο Μανώλης Σοκοτάκης και σήμερα. Ναι, το πρόσεξα ότι επιμένει, ναι. Και επειδή επιμένει, ντράπηκε ο Μητσοτάκης να βλέπει να λέει αυτός ότι τον πολεμούν τα συμφέροντα, και από την άλλη από πίσω η γυναίκα του να μιλάει με το Μαρινάκι. Αυτό δεν το άντεξε, εφήγει και παρετήθη. Δεν ξέρω αν το μάθατε. Τώρα βρήκε να παρετηθεί, ρε παιδί μου, που άρχισε να του συμπαθώ δηλαδή. Ναι, και το κακό είναι ότι βιαστήκατε να είστε υποψήφιος σε αυτές τις εκλογές, από ό,τι έμαθα, με το Μητσοτάκη. Είπα να σας πάρω μερικούς ψήφους για τις ευρωεκλογές. Εάν σας δω έτσι πραγματικά με τον Κυριάκο το Μητσοτάκη, τίποτα άλλο δεν θα ήθελα. Μπορεί να μου σβήσει και κανένα πρόστιμο, κύριε Νικολόπουλε, να μου σβήσει και κανένα πρόστιμο. Γίνεται αυτό στην πολιτική πάντως. Ο Μητσοτάκης αυτά δεν τα κάνει, έχετε κάνει λάθος. Ο Μητσοτάκης είναι ακέραιος, δεν κάνει τέτοιες δουλειές. Αν σας είπαν ότι συνδιαλέγεται με τα μέσα ενημέρωσης, με καναλάρχες, με μίντια κτλ. Όχι, είδα ότι χαρίσανε αρκετές χιλιάδες ευρώ στο Βελόπουλο, γι' αυτό το λέω. Από το Εσουρού, γι' αυτό το λέω. Τα διέγραψαν. Αυτό μπορεί να έχει να κάνει με το αποτέλεσμα που αναμένεται στις εκλογές. Αλλά εκείνο που διάβασα, και δεν ξέρω αν το είδατε και εσείς, ο κύριος Καρακούσης, σπουδαίος, από τους γνωστούς δημοσιογράφους, αν δεν κάνω λάθος είναι ο επικεφαλής του ομίλου Μαρινάκη στα Νέα. Ναι. Έγραψε ο κύριος Καρακούσης: άρε αχάριστε Μητσοτάκη, 5 χρόνια δεν σε πειράξαμε, σε στηρίζαμε, και τώρα έρχεσαι και λες ότι θέλουμε να σε ρίξουμε. Το διάβασες αυτό? Όχι, δεν το είδα του Καρακούση, θα το είχα περιλάβει στην εισαγωγή μου, αν το είχα δει. Είναι φοβερό, είναι συγκλονιστικό. Και από την άλλη να ακούς τον Κυριάκο να λέει θέλουν να με ρίξουν τα παράκεντρα. Ρε γάμο τώρα, τόσο μακακάκιδες θεωρούν τον ελληνικό λαό. Πάντως είναι έχω την αίσθηση, δεν ξέρω τώρα, είναι και πρωταπριλιά σήμερα, δεν ξέρουμε και την αλήθεια και την ψέμα στο τέλος, αλλά έχω την αίσθηση ότι και τα άλλα μέσα ενημέρωσης έτσι κρατάνε μια στάση αναμονής για να δουν αν θα τα φέρουν τούμπα τα πράγματα. Και αυτά τα πράγματα συνήθως συμβαίνουν, έχω την αίσθηση, κύριε Νικολόπουλο, ότι συμβαίνουν γιατί κάποια όρατη δύναμη δίνει ένα έτσι το μέτρο, ας πούμε, το πώς πρέπει να κινηθούν τα μέσα ενημέρωση και γενικά η πολιτική στην Ελλάδα. Έχω αυτή την αίσθηση. Κύριε Κολόκα, επειδή είμαστε και οι δύο παλιές καραβάνες, ξέρουμε πολύ καλά ότι δεν έρχεται η επιφύτηση του Αγίου Πνεύματος και έφνης διαπιστώνουμε τα δελτία ειδήσεων κάθε βράδυ. Κάθε βράδυ να έχουν την ίδια σκαλέτα, κάθε βράδυ να έχουν τα ίδια θέματα. Έλα σε παρακαλώ πάρα πολύ. Άρα λοιπόν, ναι, πέφτει γραμμή. Κάτι γίνεται. Πέφτει γραμμή και επειδή όλα πληρώνονται, είχε πει κάποτε ο Μητσοτάκης, είχαν πάει οι βουλευτές της Αχαΐας και του λέγανε πέσε στο Σπύρο το Δούκα που είναι φίλος σου, της Πελοποννήσου. Ναι. Τώρα έχει ο Θόδωρος ο Λουλούδης που θέλει να γίνει πρόεδρος του επιμελητηρίου Αχαΐας. Ναι. Λοιπόν, και τους είπε ο Μητσοτάκης, καλά, όταν πάτε στο Χασάπι που είναι με τη Νέα Δημοκρατία δεν τον πληρώνετε.
Λοιπόν, επειδή ξέρουν ότι πληρώνονται, κατάλαβες. Ναι, μόνο η πόντια πόρνη λέει, δεν ήξερε ότι πληρωνόσατε οι άλλοι. Αυτοί λοιπόν πληρώνονται όλοι. Φώναξε προχθές, λέει, και τον Αλαφούζο. Το διάβασες αυτό? Ναι. Και τον φώναξε, δεν ξέρω, φαντάζομαι ότι δεν θα πάνε για τον Παναθηναϊκό. Φαντάζομαι ότι θα είπαν για πιο ενδιαφέροντα πράγματα, γιατί και αυτοί των άρτων των επιούσιων θέλουν οι καψεροί. Ναι, έχουν άλλες πηγές, και άλλες πηγές αυτοί έχουν πηγές. Το θέμα για μένα πάντα έχει μείνει ένα, ξέρεις, τόσα χρόνια στην πολιτική. Αυτός ο λαός, όταν συνειδητοποιεί ότι πραγματικά όλοι αυτοί που γλεντοκοπάνε με τις πουράκλες τους, με τα ουίσκια τους, όλοι αυτοί μπορεί να του δίνουν γραμμή. Δηλαδή αυτό πάντα έτσι με έκανε να απορώ. Βέβαια υπάρχει ενίοτε και μια φοβερή απάντηση που τη δίνει η ιστορία. Θυμάμαι δηλαδή σε μια αντίστοιχη περίπτωση όπως τη σημερινή που λέει «Μα δεν έχει αντίπαλο ο Μητσοτάκης, μα τι να γίνει, δεν έχει». Αυτό είναι το ερώτημά μου, αυτό ήταν το ερώτημά μου. Έτσι όπως σας ακούω να μιλάτε. Τι γίνεται μετά, δηλαδή, τι γίνεται μετά, έστω ότι... Ναι, τι γίνεται μετά. Θέλω να παρακαλέσω να με αφήσεις να πω αυτό. Ήμουν βουλευτής από το 89 και πραγματικά ο Ανδρέας Παπανδρέου, δυστυχώς για την υγεία του ανθρώπου, το 93 όταν πήγε να συγκρουστεί με τον Κωνσταντίνο Μητσοτάκη, ήταν ημιθανής. Τον είχαν φέρει με κινητή μονάδα εντατική στην Πάτρα, αν θυμάσαι. Και ο Κουρίτς ακόμα έβγαζε την γυναίκα του πια, τη Μιμή, η Μίγυμνη, και σε διάφορες άσεμνες φωτογραφίες. Το θυμάστε? Ναι, τα έχουμε ζήσει όλα αυτά. Ναι. Ο ημιθανής Παπανδρέου με κυβέρνηση Μιμής και Κυπουρούς κέρδισε τον βιολογικά δυνατό, ισχυρό Κωνσταντίνο Μητσοτάκη τότε. Γιατί ο λαός τρελάθηκε τότε? Γιατί ο λαός τότε λοιπόν στον πεθαμένο Παπανδρέου έδωσε τη νίκη, την περηφανή? Τα λέω για τους φίλους μου, τους πραγματικούς φίλους μου, τους παλιούς μου συμμαχητές που μου λένε «Μα δεν έχει αντίπαλο ο Μητσοτάκης». Κοίτα που ξεπετάχτηκε όμως στις δημοσκοπήσεις και τις προχθεσινές και αυτές που θα δείτε σήμερα και αύριο. Ο κανένας. Αυτό είναι ένα ερώτημα όμως τώρα. Αυτό είναι ένα ερώτημα που έχει να κάνει με την τύχη του λαού, κύριε Νικολόπουλε, έτσι. Δηλαδή όταν ο κανένας είναι μπροστά, ο Μητσοτάκης πέφτει, αλλά δεν υπάρχει κάποιος να αναλάβει, έστω ρε παιδί μου σε κάποιο άλλο επίπεδο, γιατί ουσιαστικά τα προγράμματα, τα πολιτικά, από ό,τι έχουμε δει, τα ίδια είναι και αυτών που πέφτουν και αυτών που ανεβαίνουν. Δεν υπάρχει καμιά διαφοροποίηση. Αυτό το πράγμα που τραβάει ο ελληνικός λαός είναι ένα μαρτύριο, δηλαδή δεν υπάρχει μια ελπίδα. Ακριβώς λοιπόν θέλω να πω ότι μπορεί να μην ξέρουμε το όνομα αυτού του κανενός, αλλά είναι βέβαιο ότι στις εκλογές που έρχονται, τουλάχιστον οι δημοσκοπήσεις που θα τις δείτε και εσείς σήμερα αύριο, ναι. Έγιναν νέες δημοσκοπήσεις κυλιόμενες μετά τη συζήτηση στη Βουλή, μετά από τα SMS, μετά τις αποπομπές των δύο εξαπτέρυγων. Λοιπόν, και φαίνεται ότι μάξιμουμ ο Μητσοτάκης θα πάει στο 25%. Και πολύ το βρίσκω πολύ δηλαδή. Μπράβο. Ξέρω ότι ακόμα και εσύ δεν το πιστεύεις. Πόσο μάλλον οι ακροατές μας. Εγώ που είμαι και υποψήφιος. Εσύ που πας κιόλας να βγεις και ευρωβουλευτής. Λοιπόν, εγώ λοιπόν κρατώ όμως τη σημερινή μας κουβέντα. Δεν σου κρύβω ότι μαγνητοσκοπώ αυτή μας τη συζήτηση και θα την αναρτήσω, γιατί θέλω να πω στους φίλους μου, αυτούς που κάνουν τους έξυπνους, ότι ξέρουν την πολιτική αλλά δεν ξέρουν τι τους γίνεται, ότι ο λαός έχει πάρει την απόφασή του να δώσει ένα γερό σκαμπίλι. Και για το αν υπάρχει ελπίδα ή όχι, ακούστε, σήμερα δύο κόσμοι, το είπε χτες ο Καραμαλής προχτές. Ναι, το είπαμε. Δύο κόσμοι αντιπαλεύουν. Ναι. Πάντα αντιπάλευαν δύο μεγάλα στρατόπεδα. Και τότε αν πάτε και δείτε, όταν ήταν οι κοτσαμπάσιδες και οι τσιφλικάδες,
ή και πιο πίσω όταν είχαμε την Οθωμανική Αυτοκρατορία υπήρχαν κάποιοι και λέγανε ρε κακομοίρη, λες και άμα φύγει ο Τούρκος θα περάσεις καλύτερα, εσύ δεν έχεις ούτε ένα χωράφι. Ρε κακομοίρη, εσύ τι θες τώρα και τα βάζεις με αυτούς και με εκείνους. Τα ίδια τους λέγανε που λένε και σήμερα. Είναι το ίδιο ποίημα που παρασύρεσαι να, μας το πες και εσύ αυτό το ποίημα. Ναι μωρά, λες και υπάρχει και καμιά διαφορά. Άκουσε να δεις, υπάρχει. Και η διαφορά είναι εάν η τραπεζοκρατία, στη μεγάλη εικόνα, την παγκόσμια εικόνα, η τραπεζοκρατία που ελέγχει και τους πρωτογενείς, τις πρώτες ύλες σε παγκόσμιο επίπεδο, τα πολύτιμα μεταλλεύματα, το χρυσό, τα πετρέλαια, εάν αυτή νικήσει γιατί με 450 τρισεκατομμύρια δανεισμό ο πλανήτης, όσε το Μητσοτάκη ρε παιδάκι μου, τον πλανήτη, την Αμερική, αυτό δεν βγαίνει πουθενά. Ούτε στο Χάρβαρντ λύνουν την άσκηση αυτή, ούτε πουθενά. Άρα τι είναι εκείνο που μένει κάθε φορά στην ιστορία και δίνει την λύση, τη διέξοδο? Τι είναι κύριε Νικολόπουλε, τι είναι? Μια ανατροπή, και σήμερα όσο και αν ακούγεται περίεργο, η ανατροπή στην Αμερική έρχεται με τον Τραμπ. Η ανατροπή θα προλάβουνε ή θα γίνει κανένας πόλεμος κύριε Νικολόπουλε? Κοιτάξτε, εάν βγει ο Τραμπ, το είπε, εγώ θα σταματήσω αμέσως τον πόλεμο με τον Πούτιν. Μη γίνει πριν βγει. Και εκεί πάγωσαν όχι μόνο οι βιομηχανίες των όπλων, όχι μόνο εκείνοι που ήθελαν να κλείσουμε την Πτολεμαΐδα και τα άλλα εργοστάσια της ΔΕΗ για να κουβαλάμε από την Αμερική. Τα κλείσαμε, τα κλείσαμε. Να κουβαλάμε από την Αμερική φυσικό αέριο για ενέργεια. Αυτό καλά κάνετε και το λέτε, αλλά δεν το σημειώνει κανείς στα μείον του Μητσοτάκη. Στα μείον του Μητσοτάκη αυτό δεν το άκουσα πουθενά. Ναι, δεν το άκουσες, γιατί οι άνθρωποι που μας δίνουν την τροφή δεν θέλουν να μας τα πούνε αυτά, γιατί οι άνθρωποι αυτοί πήραν τα μέσα ενημέρωσης ακριβώς για να μας κάνουν ψυχομασάζ. Πώς το είπαν το φροντιστήριο μωρέ που κάνανε στους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας? Μασάζ. Το μασάζ, λέει, τους φωνάξαμε να τους χαϊδέψουμε τον πισινό και να τους είναι και λίγο εξευτελιστικό τώρα να κάνουν τώρα και κάποιοι νεόφερτοι να κάνουν μασάζ, κάτι παλαιούς τώρα εκεί πέρα, έτσι. Μα με συγχωρείς πολύ, το κατάλαβε. Ναι. Λέω λοιπόν υπάρχει ελπίδα. Και οι παρεμβάσεις του Καραμαλή δεν γίνονται γιατί δεν έχει τι να κάνει. Όποιος δεν θέλει να ακούει, δεν ακούει και λέει άσε μωρέ τον Καραμαλή, παίζει PlayStation. Ναι, το μεταδώσαμε ένα μέρος, το κεντρικό θέμα, την κεντρική ουσία αυτό που είπε για το δημογραφικό ο πρώην Πρωθυπουργός στην εισαγωγή μας σήμερα. Και τελικά είδατε, τα μεγάλα πνεύματα συναντώνται. Πέσαμε μέσα τώρα στη συζήτηση. Μια αγωνία. Εσείς σαν υποψήφιος ευρωβουλευτής έχετε μεγαλύτερη από μένα. Κοίτα μην το πιστέψουν εδώ που τα λέμε τώρα. Μα δεν μου ευχηθήκατε ακόμη. Λοιπόν, αλλά και εγώ βλέποντας ότι στην κέντρο δεξιά δυστυχώς δεν μπορούμε να κάνουμε το στοιχειώδες. Ποιο είναι το στοιχειώδες? Αυτό που δοκίμασε για πρώτη φορά να το κάνει και το έκανε με επιτυχία το Πασόκ, ο ΣΥΡΙΖΑ, πώς τη λέμε, η Κωνσταντοπούλου, η Νέα Αριστερά εκεί, ο Χαρίτσης και η Λυπή. Και το είδατε, με το μόλις ενώθηκαν, πήγανε στη Βουλή και εκεί που λέγαν όλοι έλα μωρέ, και τι είναι η πρόταση μομφής, ενισχύει το Μητσοτάκη. Θυμάσαι αυτό το ποίημα? Ναι, και το λέγανε και στο καφενείο οι καψεροί απλοί άνθρωποι. Λέγανε έλα μωρέ, λέει, αβάντα το Μητσοτάκη είναι, λέει, τι περιμένεις, κοίτα με πόσα τραύματα έφυγε. Κοίτα λοιπόν, έχασε τα δυο δεξιά του χέρια, γιατί δεν ήταν κανένα αριστερό από αυτά. Και με το που δημοσιεύτηκε και το πρωτοσέλιδο της Εστίας της Κυριακής, είδατε τι ακολούθησε? Πολιτικός σεισμός, ανακοινώσεις, διαψεύσεις, ακόμα και απειλές για αγωγές. Αλλά ο Μητσοτάκης και η Μαρέβα λέξη. Μέχρι τώρα μούγκα, δεν είπαν τίποτα. Και τώρα βγήκαν κάποιοι και είπαν ότι θα προσφύγουν στη δικαιοσύνη γιατί θύχτηκε η τιμή και η υπολοιψή τους. Όχι, όμως ένα λεπτό. Επί του παρόντος δεν βγήκαν να πούν για την ταμπακέρα τίποτα. Εγώ ήρθα σε επαφή τηλεφωνικά, μίλησα με τον Μανώλη τον Κοτάκη, ο οποίος μου είπε ότι την έχει καρατσεκάρει την πληροφορία για τα SMS και το περιεχόμενό του είναι
επιβεβαιωμένο, όχι από μία αλλά από περισσότερες πηγές. Πάντως κύριε Νικολόπουλε, να σας πω κάτι, το έλεγα στην εισαγωγή μου σήμερα το πρωί που μπήκα. Ακόμη και η μυθοπλασία δεν είναι αρκετή να αποδώσει την πραγματικότητα της Κολομβίας των Βαλκανίων. Οπότε είτε ψέμα είτε αλήθεια είναι, ο κόσμος αυτό το πράγμα το πιστεύει. Δεν του κάνει εντύπωση δηλαδή αν είναι αλήθεια ή ψέμα. Αυτό και μόνο τα δείχνει όλα. Δίνει το μέτρο. Έχετε απόλυτα δίκιο, αλλά έρχεται και η συνειδητοποίηση, ξέρετε, έτσι. Η συνειδητοποίηση που μέχρι σήμερα δεν ήθελε να το παραδεχτεί. Είναι σαν τον κερατά. Του λέει έχει φίλο και δεν θέλει να το παραδεχτεί ο Καψερός. Γιατί αν το παραδεχτεί, δηλαδή πιάσε το κάνα δεσπότη και πες του, ωραία, όταν σας είπε ο Μητσοτάκης ότι είσαστε κότες, εσείς αντιδράσατε. Το πρώτο που θα σου πει είναι ότι δεν το είπε, μωρέ. Και όταν εσύ του φέρεις τα στοιχεία, του πεις ότι έστειλε γράμμα ο Αμβρόσιος στον Καλαβρίτων και του είπε του Μητσοτάκη, δεν ξέρω εσύ αν κάνεις με κότες, αλλά δεν είναι όλοι κότες, υπάρχουν και κόκοροι. Έτσι λοιπόν και τώρα θέλω να σου πω ότι ο κόσμος με το μόλις πει ότι ναι ρε, τελικά με απατάει, αυτός δεν είναι Νέα Δημοκρατία τελικά. Αυτός τελικά εδώ ήρθε, εκείνοι που τον φέρανε, γιατί πώς τον φέρανε αυτόν ρε. Το θυμάστε τώρα. Και κέρδισε ο Μεϊμαράκης με 65%. Ναι. Μα πώς κέρδισε ο Μητσοτάκης, το θυμάστε? Το θυμάμαι. Είναι καταϊδρωμένος. Χάλασαν λέει τα μηχανήματα της Singular. Άκου Θεέ και Κύριε. Και διεκόπη η ψηφοφορία. Μα το καταλαβαίνω. Και η Singular είναι ένα θέμα πάντως, μιας και το αναφέρατε τώρα κύριε Νικολόπουλε. Γιατί βγήκε και ο Κασελάκης και είπε ότι θέλουμε και... Δεν το είπε καλά, αλλά το είπε τόσο χοντρά, πέταξε την πέτρα και σπάσει το τζάμι. Αυτό έκανε. Έτσι. Ναι. Πετάει πέτρες και σπάει τα τζάμια και από αυτή την άποψη δεν είναι και κακό. Ναι. Γιατί μόνο έτσι μπορεί και να τον παίξουν πουθενά και να καταλάβουν ότι τους παρακολουθούμε. Ναι. Και να μάθουμε ποια είναι η Singular, αν η οικογένεια Μητσοτάκη έχει και εκεί συμφέροντα. Γιατί έχει γίνει μια πολυεθνική πια η Αγία οικογένεια. Δεν είναι μικρομεσαία του πύργου επιχείρηση. Ναι. Έχει ανοίξει τα φτερά της, έτσι. Έχει φάει τόσες οικογένειες ουσιαστικά, έτσι. Αυτό άρα λοιπόν αυτή αποκάλυψη, ξέρετε, που σε οποιαδήποτε άλλη πολιτισμένη χώρα θα δημιουργούσε ραγδαίες πολιτικές εξελίξεις και δεν θα ήταν πρωταπριλιάτικο ψέμα, όπως σας είπα εγώ ότι παραιτήθηκε ο Μητσοτάκης, εάν ο Μητσοτάκης ήταν ακόμα και στη Γαλλία. Θυμάσαι ότι φορέσανε βραχιολάκια του Σαρκοζή. Ναι, το θυμόμαστε. Ναι, δεν είναι και πρωταπριλιάτικο ψέμα αυτό που είπατε τώρα. Εντάξει, δεν είναι. Δηλαδή, κοντός ψαλμός αλληλούια. Δηλαδή. Παραιτεί το Μητσοτάκη, τον αφήνουν να παραιτηθεί. Το Μητσοτάκη θα του κάνουν τώρα τον αργό θάνατο. Θυμήσου το, πρωταπριλιά που το λέμε. Ο Μητσοτάκης θα φύγει με αργό θάνατο. Εδώ τώρα αποκαλύπτεται σιγά σιγά μια αλυσιδωτή σχέση διαπλοκής μεταξύ της κυβέρνησης και του στενού περιβάλλοντος, του οικογενειακού περιβάλλοντος με αμφιλεγόμενα οικονομικά συμφέροντα. Εδώ σήμερα έχει εγερθεί άλλο θέμα, θα δεις αύριο και μεθαύριο τον καινούριο σεισμό που έρχεται. Όταν θα αποκαλυφθεί ποιος πλήρωσε την εγγύηση για τους 4-5 επί του παρόντος, γιατί έρχονται άλλοι 15 στη συνέχεια υπαλλήλους της ΕΡΓΟΣΕ και του ΟΣΕ, όπου η Ευρωπαία Εισαγγελέας τους είπε ακούστε να δείτε, εσείς κάνατε και υπογράφατε ότι έγιναν τα έργα της 7-17 από τους εθνικούς εργολάβους, αλλά όχι μόνο δεν έγιναν, εσείς τους δίνατε ανανεώσεις και παραπάνω λεφτά και είχατε και σκοπό. Κύριε Νικολόπουλε, δεν σας κάνει εντύπωση, θέλω να το ρωτήσω αυτό το πράγμα, δεν σας κάνει εντύπωση που στις 28 Φεβρουαρίου του 2023 έγινε το δυστύχημα, γίνανε όλα τα υπόλοιπα άμεσα, αυτά τα οποία λέμε τώρα, συζητάμε τώρα, γίναν τις επόμενες μέρες και μετά γίνανε οι εκλογές και πήρε 41% και τώρα επανήλθε αυτό το θέμα. Τι είναι αυτό το πράγμα, δεν μπορώ να καταλάβω, δηλαδή, γιατί με τόση μεγάλη διαφορά φάσεως γίνεται αυτό. Εγώ όπως είπα δεν είμαι ερωτευμένος με την καρέκλα, αλλά είμαι με ένα άλλο θηλυκό, την πολιτική. Είναι μεγάλη πόρνη η πολιτική. Κοίταξε να δεις τι εκπλήξεις επιφυλάσσει. Αυτή η ίδια η πολιτική διαδικασία, όπως είπες,
με φρέσκα τα τέμπη ανέδειξε το Μητσοτάκη με 41% και αυτή είναι η πολιτική με το ίδιο θέμα, κύριε, τα τέμπη. Ναι. Έρχεται να τον αποτελειώσει. Αυτό δεν θα μπορούσε να γίνει σε καμία άλλη φάση ή διαδικασία της δημόσιας ζωής. Η δικαιοσύνη, για παράδειγμα, έβγαλε μια απόφαση, πάει και τελείωσε. Και εδώ η πολιτική, στην πολιτική, ο διαιτητής δεν σφυρίζει ποτέ τη λήξη. Έχει συνέχεια, δεν σφυρίζει λήξη ο διαιτητής. Δεν τελειώνει σε ένα ημίχρονο, σε δύο, σε παράταση. Και τώρα δεν έχει τελειώσει. Εδώ λοιπόν λέω ότι έχουμε να δούμε. Σήμερα πάει λοιπόν ο αρχηγός του Πασόκ, ο κύριος Ανδρουλάκης, πάει στην εισαγγελέα. Δεν πάει να της πει πινακωτή από τ' άλλο μου ταυτή. Σας λέω και θα το δείτε το βράδυ στις ειδήσεις. Δεν μπορέσουν να το κρύψουν, αδερφέ. Πάει να δώσει ονόματα. Τα ονόματα που τα ξέρεις και εσύ και εγώ. Ονόματα. Ποιος επιχειρηματίας πλήρωσε 700.000 σε ένα στέλεχος του ΟΣΕ και της ΕΡΚΟΣΕ και 600 και 500 και 400 και ένας από αυτούς είναι αδελφός βουλευτήνας του Μητσοτάκη που έχει σχέση με τη σύμβαση 717 και που η εισαγγελέας, όχι οι ερωτήσεις του Νικολόπουλου, 66 ερωτήσεις έκανε ο Νικολόπουλος για αυτό, για να μην συμβεί αυτό όταν ήταν στη Βουλή, και πήρε εισάρισμες απαντήσεις. Μου γράφουν εδώ ότι η συζήτηση που κάνουμε αποδεικνύει την Κολομβία των Βαλκανίων, γιατί ενώ ο κόσμος πεινάει, κάποιος πεινασμένος προφανώς το στέλνει το μήνυμα, ενώ ο κόσμος πεινάει, γενικότερα η πολιτική ασχολείται περί των δικών της, δηλαδή με τον γκέτο της. Μου γράφουν εδώ, πεινάμε. Τι γίνεται με αυτή την ιστορία δηλαδή? Τι γίνεται με την ακρίβεια η οποία έχει ξεφύγει σε κάθε επίπεδο και από πλευράς κράτους, του ιδίου του κράτους? Κάτι πρόστιμα λέει βάζονται, άμα δεν έχεις, λέει πώς, 1.500 ευρώ. Λες και τα 1.500 ευρώ τα έχει ο Κοσμάκης, δεν τα έχει. Πεινάμε και την ίδια ώρα όμως καταδεχόμαστε να μας δίνει ως αύξηση του βασικού, λέει, μισθού 30 ευρώ το μήνα. Το καταλαβαίνεις. Στην ιδιωτική πρωτοβουλία το κάνει αυτό, όχι στο δημόσιο. Αλλά το καταλαβαίνουμε. Και θα έρθει ο βουλευτής στην Πάτρα και στον Πύργο και θα πει, δοξάστε με, ανεβάσαμε το βασικό μισθό 30 ευρώ το μήνα, και δεν θα του πεις, ωραία, στο διάολο από εκεί. Με συγχωρείς πάρα πολύ δηλαδή. Προφανώς έχουν αξία τα 30 ευρώ. 30 ευρώ το μήνα, το διανοείσαι? Και βγαίνουν και πανηγυρίζουν και λέει, μας νοιάζετε εσείς. Πού ρε μας νοιάζεστε εσείς? Δεν τρέπεστε παλιάνθρωποι? Και χτες είδαμε, δώσανε την Εγνατία οδό που τη φτιάξαμε με λεφτά δικά μας των φορολογουμένων και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και τη δώσανε σε μια εταιρεία που είναι ο πεθερός υπουργού του Μητσοτάκη. Δεν το ξέρω αυτό. Αλήθεια? Συγγνώμη, για ποια οδό λέτε τώρα? Δεν ξέρεις ότι ο πεθερός του Γεραπετρίτη είναι ο αντιπρόεδρος? Αυτό το ξέρω, ναι, το ξέρω. Δεν το λέω για κακό. Ναι. Έτσι μην θεωρείς κανένας ότι το λέω για κακό. Ναι. Αλλά για έψου ρε να δίνα εγώ στον πεθερό μου, τον πρόεδρο του υπαραστικού κτέλ. Ναι. Που καμιά φορά όλο και κάτι μου λέγανε, αν δεν πήγαινε καλά, ο πεθερός σου. Ναι, ακουγόταν, ναι. Τα είδε. Για σκέψου να του έδινα εγώ την Εγνατία οδό για 30 χρόνια να εισπράττει διόδια. Και άκου την αλήθεια ρε αδερφέ μου. Άκου την αλήθεια, μιλάω στους φιλότιμους ομοειδεάτες μου, γιατί εγώ είμαι Νέα Δημοκρατία. Αυτή δεν είναι Νέα Δημοκρατία. Ο Φλωρίδης δεν είναι Νέα Δημοκρατία. Ο Χρυσοχοΐδης δεν είναι Νέα Δημοκρατία. Όλοι αυτοί που έχουν βάλει την υπογραφή τους τότε στην εποχή του αρχιερέα της διαπλοκής του Σιμίτη. Άκου λοιπόν τι κάνανε. Εχθές υπογράψανε την παραχώρηση και πριν λίγες μέρες κάναν την αύξηση των διοδίων. Ναι, έγινε πράγματι, ναι, σωστά. Άκουρε οι αλήτες. Σωστά το λέτε. Ναι. Έγινε αύξηση, ναι. Και γενναία νομίζω, έτσι, καλή αύξηση. Ακούς τώρα, οι ελεηνοί και βάλαν την υπογραφή τους ρε υπουργοί. Και καλά βάλαν την υπογραφή τους υπουργοί. Αλλά τώρα στενοχωριόνται εάν στο δρόμο πραγματικά τους ρίξει κανένας καμιά φτυσά. Ναι. Αλήθεια. Ναι.
Ή θα μου πεις ότι το σώμα της Νέας Δημοκρατίας είναι καθαρό τώρα, μιας και το λέτε έτσι και έχουμε μπει στα κομματικά, κύριε Νικολόπουλε? Δηλαδή η πλειοψηφία της Νέας Δημοκρατίας είναι μητσοτακική ή είναι γενικώς εξ ανάγκης μητσοτακική? Κοιτάξτε, είχαν ανάγκη, είχαμε όλοι, και εγώ δεν είμαι ξένος από αυτό το σώμα, από νίκες, από επιτυχίες. Από την άλλη είδατε ότι όσο ακριβά το πλήρωσε ο Τσίπρας και το μάτι και τις πρέσπες. Άρα λοιπόν κάποιοι λένε σιγά τι θα γίνει με τα τέμπη, έχουν ξεχάσει πόσο πλήρωσε ο Τσίπρας εκείνο. Σε εκείνη την ώρα λοιπόν που έλεγες ότι μα και τι θες ρε Νίκο, να έρθει ο Τσίπρας, και εσύ αυτόματα έλεγες όχι, εκείνη την ώρα λοιπόν οι νεοδημοκράτες ένιωσαν ότι θα μπορούσε ο Μητσοτάκης να τα πάει λίγο καλύτερα τα πράγματα. Σήμερα οι περισσότεροι έχουν ακούσει ότι το δημόσιο χρέος επί Μητσοτάκη διπλασιάστηκε. Κάνει ό,τι μπορεί. Το έχουν ακούσει, αλλά μπορεί να μην θυμώνται το νούμερο. Μπορεί να μην θυμώνται ότι 120 δισεκατομμύρια χρωστάγαμε και ήρθανε τότε οι ξένοι με τον Γιωργάκη τον Παπαντρέο και μας είπανε τιτανικός. 120 δισεκατομμύρια. 400 τόσα τώρα. Το γύψο λέει. Και τώρα που χρωστάμε 450 δισεκατομμύρια. Τον άκουσα χτες το Μητσοτάκη να λέει λέει πάμε λαμπρά λέει. Βρε κεράτα, χρωστάμε 450 δις. Εάν με 120 δις μπήκαμε στα μνημόνια και αναγκάστηκα εγώ να παραιτηθώ για να μην υπογράψω την μείωση των συντάξεων και των μισθών. Ρε παλιοψεύτη που γιορτάζει σήμερα. 450 δισεκατομμύρια. 450 αγαπητέ Νίκο, και μέσα στην πενταετία που έρχεται θα πάει ένα 3. Δεν βλέπω να υπάρχει άλλος τρόπος εκτός αν αλλάξει η πολιτική και δεν μείνουμε για 99 χρόνια εκεί που υπέγραψε ο Τσίπρας. Έτσι, αν γίνει κάτι τέτοιο. Αν δεν γίνει θα πάει ένα 3. Μα δεν έχει γράψει ακόμα, δεν έχει εμφανίσει τα 61 δισεκατομμύρια που δανείστηκε για να δίνει εκείνα τα βοηθήματα, πώς θα έλεγε, επί κορονοϊού. Είναι ακόμα κρυφές τρύπες που έχεις δίκιο, θα το εκτινάσουν αυτό όλο και περισσότερο. Και έρχονται τώρα στην Κομισιόν και λέει κορσές παιδιά, τώρα τέλος λέει κορονοϊός και πάλι πρόγραμμα σταθερότητος. Ναι, δεν νομίζω ότι μπορεί ο ελληνικός λαός να υποφέρει κάτι καινούριο τέτοιο. Με ηγετικά στελέχη, με υπουργούς. Και έτσι είχαν την αγωνία οι καψεροί αν πραγματικά θα ολοκληρωθεί αυτή η θητεία. Και πραγματικά δεν μπορούσαν να πιστέψουν, είχαν πάρει χτες στα χέρια τους τις δημοσκοπήσεις που δείχνουν ότι μεγάλη υγρασία επικρατεί στο Μέγαρο Μαξίμου. Ναι. Και τους είπα, ρε παιδιά, πίστευε κανένας ότι ο Σαμαράς, η παράταξή μας, με το Σαμαρά αρχηγό τότε, θα έπαιρνε 19%. Ναι. 19%. Το έχουμε ξεχάσει όλοι, δεν θέλουμε να το θυμόμαστε. Ναι. Ότι ναι, η Νέα Δημοκρατία έφτασε να πάρει 19%. Και γιατί λοιπόν να αποκλείσουμε, αν έτσι συνεχιστούν τα πράγματα, να έρχεται η μία αποκάλυψη πίσω από την άλλη ότι κάποιοι γλεντοκοπάνε, κάποιοι γίνονται πάρα πολύ πλούσιοι, οι τράπεζες δεν πληρώνουν τους φόρους αλλά έχουν υπερκέρδη, μοιράζουν τα κέρδη, οι διοικητές και τα μέλη των διοικητικών συμβουλίων παίρνουν μπόνους γιατί όσα περισσότερα σπίτια παίρνουν στους πληστηριασμούς τόσο πιο πολλά μπόνους παίρνουν. Αλήθεια, μου λες εσύ ότι ο άλλος θα μένει αν του έφερες τη φλόγα ή όχι, και αν κοροϊδεύεις αυτόν τον κόσμο με φτηνιάρικα πράγματα? Εάν δεν υπάρχει εναλλακτική για έτσι όπως έχει γίνει τώρα η κοινοβουλευτική δημοκρατία στο δυτικό κόσμο, εάν δεν υπάρξει μία λύση, πέφτει καταραίει το διπολικό σύστημα. Οπότε θεωρώ, δεν ξέρω να μου πείτε κι εσείς, εκεί καταραίει και το καθεστώς. Γιατί περί καθεστώτος πρόκειται τώρα, κακά τα ψέματα, έτσι όπως έχει εξελιχθεί, όπως αναδύεται ανάγλυφα μετά από τόσα χρόνια η μεταπολίτευση, έχει γίνει ένα καθεστώς. Στην Ευρώπη
ήδη υπάρχουν χώρες, κόμματα και κυβερνήσεις που βλέπουν την επόμενη μέρα, που ξέρουν ότι δεν λύνεται αυτή η εξίσωση με το να λέμε για 100 και 150 χρόνια θα πληρώνουμε στους δανειστές. Και ξέρουν πολύ καλά ότι αυτές οι αποφάσεις λοιπόν γίνονται μόνο με το σπαθί. Είναι ο γόρδιος δεσμός. Ναι, που ήσαν οι προγονείς μας. Όλα μας τα έχουν δείξει πως πρέπει να τα κάνουμε. Δεν λύνεται, λέει ο Αλέξανδρος, βγάζει το σπαθί και κόβει το γόρδιο δεσμό. Ναι. Εδώ τώρα πρέπει να κόψουμε το γόρδιο δεσμό. Αυτά είναι μεταφυσικά, όχι. Τι λέει ο Τραμπ? Παιδιά, εγώ με το μόλις θα βγω, οι τράπεζες θα πάψουν να είναι οι νταβατζίδες της οικονομίας. Το είχε επιχειρήσει, βεβαίως το είχε επιχειρήσει. Και γι' αυτό βλέπεις πώς τον κυνηγάνε να μην έρθει. Τι άλλο λέει ο Τραμπ? Εγώ την άλλη μέρα με τον Πούτιν αμέσως θα υπογράψω εκεχηρία. Θα τελειώσει ο πόλεμος. Και δεν θα στέλνετε σε καμία Ουκρανία και σε κανένα ΝΑΤΟ του κόσμου τα δισεκατομμύρια ή τα όπλα που έχετε αγοράσει με αίμα. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει επίσης στην οικονομία ότι θα έρθουμε να κάνουμε συνεργασίες. Και το γερμανικό θαύμα που έγινε με το φτηνό ρωσικό φυσικό αέριο, γι' αυτό έγινε επί Μέρκελ, το ξέρεις, και ο Μπουργκάς Αλεξανδρούπολη του Κώστα του Καραμαλή που τον έριξε γιατί ήθελαν να μην γίνει, θα ανοίξει καινούριους δρόμους φτηνής ενέργειας για να μπορέσει να είναι ανταποδοτική η παραγωγική μηχανή της Δύσης. Όπου σήμερα η παραγωγική μηχανή της Δύσης δεν μπορεί επουδενή και σε τίποτα να ανταγωνιστεί τα κινέζικα προϊόντα, την Ινδία κλπ. Ωραία η ανάλυση, αλλά ωραία η ανάλυση σας είναι, κύριε Νικολόπουλε, αλλά αν γίνει αυτό που λέτε θα ανακοπεί και η νέα τάξη πραγμάτων. Θα ανακοπεί η παγκοσμιοποίηση, την οποία θέλουν οι Αμερικάνοι, το αμερικάνικο βαθύ κράτος εκεί των δημοκρατικών, αλλά και η Ευρώπη και όπως βλέπετε και η Ελλάδα και άλλα κράτη. Ακριβώς. Μα έχετε δίκιο ακριβώς. Μα θα αλλάξει η ατζέντα. Η ατζέντα walk θα πάει στα σκουπίδια. Αυτή η ιστορία του δίθεν δικαιωματισμού, ψωμί φαΐ δεν έχουμε, αλλά κοιτάμε για τον πισινό μας, αυτό όχι ρε φίλε. Ένας μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Ασφαλώς μπορεί να κάνει. Αλλά αυτό δεν θα προσδιορίζει ούτε τα πρότυπά μας, ούτε τη δημόσια ζωή μας. Βγήκε η Μελώνη και είπε όποιος δεν κάνει χριστουγεννιάτικη γιορτή σε δημόσιο σχολείο της Ιταλίας θα περνάει από εδώ. Γιατί εμείς έχουμε, κύριε, τον δυτικό χριστιανικό πολιτισμό, λέει. Και σε όποιον αρέσει. Θέλω να πω ότι υπάρχουν λοιπόν ήδη οι πρόδρομοι για αυτό το καινούριο που έρχεται, και το καινούριο που έρχεται να γκρεμίσει αυτό το ληστρικό σύστημα. Ρε παιδί μου, κοίταξε να δεις, κάποτε υπήρχαν βιομήχανοι, έτσι. Κάτι παρήγαγαν. Υπήρχαν παραγωγή και κάτι, πατάτας, φράουλας, κάτι παρήγαγαν. Εδώ τώρα είναι αεριτζίδες. Το ξέρει ο κόσμος αυτό, το έχει καταλάβει, γιατί είναι πολλά χρόνια που γίνεται, οπότε έχει γίνει αντιληπτό. Αγοράζουν τα δημόσια έργα. Πήγαινε εδώ στην Πατρών Πύργου, σε παρακαλώ πολύ. Παρακαλώ και όσους μας ακούνε εδώ από τον κάμπο να σταματήσουν και να ρωτήσουν το φορτηγά που κουβαλάνε χώμα, τους γερανούς, και να τους πούνε παιδιά, εσείς είσαστε της εταιρείας που έχει πάρει τη δουλειά από το κράτος? Θα σου πούνε όχι. Είμαστε υποεργολάβο. Είμαστε εμείς. Τι κάνουν αυτοί λοιπόν? Έχουν αγοράσει στο Θεό που πιστεύεις αυτά όλα τα ανεκτέλεστα έργα. Διαβάζεις ότι η τάδε εταιρεία, να μην πω και σε βασανίσω γι' αυτό, έχει λέει ανεκτέλεστα έργα 42 δισεκατομμύρια. Και τι γίνεται? Με αυτό το ανεκτέλεστο έργο μπαίνει στο χρηματιστήριο και πουλάει τις μετοχές ακριβά. Δεν την νοιάζει να κάνει το έργο, πρόσεξε. Ό,τι έγινε και μετατέμπει. Δεν τους ένοιαζε τους εθνικούς εργολάβους να κάνουν το έργο, να έχουν τη σύμβαση και να πουλάνε τη σύμβαση. Είναι αυτή η νοοτροπία, τέλος πάντων, καλά τα αποκαλύπτεται. Αυτό λοιπόν που δεν παράγουμε τίποτα, αλλά κερδίζουμε και οικονομάμε, αυτό λέγεται αέρας ρε παιδί μου, λέγεται μεταπράτες. Αυτοί είναι οι μεταπράτες που δεν ήσαν μόνο στη γερμανική κατοχή. Αυτοί οι μεταπράτες που δεν έχουν τα μέσα παραγωγής, αλλά τι κάνουνε? Πουλάνε αέρα και γνωριμίες. Είναι κολλητοί με τον Υπουργό, με τον Πρωθυπουργό,
τους δίνει μια παραχώρηση. Ευδοκιμία αυτό το σύστημα, ναι. Γι' αυτό λέμε ότι είμαστε σε παρακμή ακριβώς. Το περιγράψατε πρακτικά, ας πούμε, ουσιαστικά. Πρέπει να το καταλάβουμε. Ναι. Έχει γίνει, θεωρώ ότι έχει γίνει αντιληπτό από τον κόσμο τώρα ποιες είναι αυτές οι δυνάμεις που στις εκλογές φέρνουν αυτά τα αποτελέσματα. Είναι ένα άλλο θέμα. Ναι, κάποιος με καταράζεται και με πιέζει ο λαιμός μου, δεν μπορώ να μιλήσω. Ναι, γιατί υπάρχουν οι τρόποι και τα μέσα που επηρεάζουν τον κόσμο και εγώ ποτέ δεν τα βάζω με τον κόσμο. Αλλά προπαντός τώρα που στις ευρωεκλογές όλοι ξέρουν ότι δεν διακυβεύεται και τίποτα, δεν πέφτει και η κυβέρνηση. Ναι. Λοιπόν, όλοι αυτοί... Καλά, δεν έχουμε και ανησυχία με πέσει κυβέρνηση, εντάξει. Ναι, θα καταλάβουν ανησυχία, ναι. Θα το καταλάβουν πάρα πολύ καλά τι έχει στο μυαλό του ο κόσμος να κάνει. Εσείς θα συμμετέχετε στις ευρωεκλογές? Ζούμε στην μετά-τέμπη εποχή. Αυτή είναι μια καινούργια εποχή. Πραγματικά κάθε μέρα και αυτή η εβδομάδα θα έχει πολλά ενδιαφέροντα. Θα περιμένουμε να δούμε. Θα σας ρωτήσω άλλη μέρα, όχι 1η Απριλιά, τι θα γίνει στις ευρωεκλογές. Θα πρέπει να το συζητήσουμε αυτό. Αλλά άλλη μέρα, όχι την 1η Απριλιά, γιατί δεν γίνουμε και πιστευτοί δηλαδή. Εντάξει. Σου λέει τι θα λέει τώρα ο Νικολόπουλος εδώ για τις ευρωεκλογές. Κλείνοντας, ότι αυτή τη βδομάδα θα μάθουμε και ποιος ήταν εκείνος που πήγε στο πρώτο θέμα και έδωσε τις παραποιημένες συνομιλίες. Ναι. Και όταν ακούσουμε το όνομά του, τότε θα καταλάβουμε. Θυμάστε τι είχε γίνει επί Καραμαλή, όταν ο Θέμος, πώς τον λέγαμε, Θεός χωρέσταν, του πρώτου θέματος ο Αθανασιάδης πήγε και έδωσε στο Χίλτον ένα CD στον άλλο Μακαρίτη, το Γιάννη τον Αγγέλου. Πήδησε από τις σκάλες ο Χρήστος ο Ζακώβης. Ναι. Λοιπόν, σήμερα ή αύριο, μου λένε ότι σήμερα θα γίνει, θα μάθουμε ποιος πήγε και έδωσε όπως τότε το CD με τις παραποιημένες συνομιλίες. Και έχει σημασία όχι τόσο μόνο οι παραποιημένες συνομιλίες, αλλά αν αυτός που πήγε έχει τέτοιο δεσμό με το Μέγαρο Μαξίμου, τότε πιστεύω ότι θα συμφωνήσετε μαζί μου πως δεν είναι πρωταπριλιάτικο θέμα. Θα περιμένουμε να το δούμε και σήμερα και την εβδομάδα αυτή που θα διανύσουμε. Να είμαστε καλά βέβαια, κύριε Νικολόπουλε, έτσι. Πρωτίστως πρέπει να είμαστε καλά, να μας κυνηγάνε, να μην τρέχουμε, να είμαστε πιο χαλαροί για να μπορούμε να σκεφτόμαστε καλύτερα, έτσι. Και όχι υποπίεση. Όχι υποπίεση. Θεός υγεία και εμείς να προσπαθήσουμε όσο μπορούμε να κρατηθούμε στα πόδια μας. Υπάρχει πια προοπτική, υπάρχει ελπίδα, το πολιτικό σκηνικό αλλάζει, το εκλογικό σώμα διαφοροποιείται, οι συσχετισμοί των πολιτικών δυνάμεων... Μακάρι να αλλάξουν και την πολιτική στην Ελλάδα. Όλα αυτά τα οποία λέτε ότι θα γίνουν, θα γίνουν σίγουρα. Αλλά μακάρι να γίνει και μια αλλαγή, τέλος πάντων, αδερφέ, στην πολιτική. Δεν πάει άλλο αυτή η κατάσταση τώρα. Πάντως, αν δεν κάνουμε καμία αλλαγή και καμία ανατροπή. Εντάξει, ναι, εννοείται, βεβαίως. Δεν έχουμε δικαίωμα τότε ούτε να ζητήσουμε και τίποτα. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε κιόλας. Τα πρώτα πάντως στοιχεία, επαναλαμβάνω, αναμένεται ότι θα δημοσιοποιηθούν σήμερα ή αύριο και σας λέω ότι θα προκαλέσουν ένα καινούριο κύκλο σεναριολογία. Περιμένουμε να δούμε, κύριε Νικολόπουλε. Σας ευχαριστώ, σας καθυστέρησα βέβαια, σας καθυστέρησα σήμερα, αλλά δεν πειράζει, ήταν καλή συζήτηση και έβγαλε και θεματάκια. Καλό μήνα σε όλους και καλή επιτυχία, κύριε Ευρωβουλευτά. Ευχαριστώ πολύ, μου το ευχηθήκατε τελικά, θα είμαστε αντίπαλοι. Καλημέρα. Πηγαίνουμε σε